μοτοσυκλετιστικά πράγματα μόνο από το Temu. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Χρόνια πολλά να πω εγώ. Καλά Χριστούγεννα. Χαρούμενος ο νέος χρόνος, δεν ξέρω πότε θα το δείτε αυτό το βίντεο. Τα έχετε δει εδώ πέρα background, στολισμένα δέντρα και ιστορίες. Τι έχουμε έρθει Δεν να είμαστε κάνουμε. γιορτινοί. Είμαστε γιορτινοί. Έχουμε και φοράμε και σκούφο. Ακριβώς. Σε αυτό το βίντεο, παιδιά, έχει έρθει κάτι το οποίο ούτε εμείς το περιμέναμε πάρα πολύ. Είναι ένα βιντεάκι ουσιαστικά που παίρνουμε μοτοσυκλετιστικά πράγματα μόνο από το Temu. Μόνο από το Μόνο Temu. από την Κίνα. Και μόνο αχρίαστα πράγματα. Δηλαδή Ακριβώς. πράγματα που 90% δεν θα χρειάζεστε. Θα μας δίνει ένα τρίτο πρόσωπο λοιπόν τα προϊόντα. Γιώργος. Θα μας δίνει ένα τρίτο πρόσωπο τα προϊόντα που έχει επιλέξει. Εμείς δεν ξέρουμε τι είναι, να πούμε την αλήθεια, γιατί τον βάλαμε να κάνει την παραγγελία. Να πούμε ότι του. Με το sorry, τον πιέσαμε. Τον είχαμε βάλει κάτω. Έτσι. Πάρνε την παραγγελία. Όχι, έναν άλλο. Λοιπόν, όχι, περίμενε, δεν έχουμε πει ότι στα παιδιά, επειδή πήρα το Yin Dang Ακριβώς. Young, και του λέω, άκου, μας παραγωγή. Μπρογολόσκι. Κάποιοι λόστρε, του λέω. Ακούς την Πλημπλόκο. Μας παρακολουθούν κάποιοι λόστρε. Θέλω να φτιάξει κάτι. Κάνε κάτι για αυτούς που μας παρακολουθούν. Και μου λέει, ωραία, Εξηγήθηκε. 100 ευρώ μου λέει θα πάρουν τσέπη σχεδόν. Έτσι, με τον κωδικό που μπες εδώ. Με τον κωδικό που θα μπει εδώ πέρα. Όχι, Όχι, κατεβάζοντας το app. Αφού κατεβάσουν το app, κάνουν εγγραφή. Μπράβο, με καινούργιο email. Όσοι έχετε μπει, μπορείτε να φτιάξετε ένα καινούργιο email και να πάρετε πάλι την εγγραφή την καινούργια. Και αυτό, ναι. 100 ευρώ πουλάκια, bundle. Από κάτω για τα προϊόντα που βλέπετε θα υπάρχει. Bundle, έτσι λέγεται ρε παιδί μου. Δεν ξέρω, εγγλέζι. Στην περιγραφή του βίντεο θα υπάρχουν links με τα προϊόντα Ναι. και τις προσφορές που τρέχουν. Ναι. Νομίζω αυτά. Αυτά, ένα θα τα βλέπουμε. Να πούμε Ναι. ότι σε περίπτωση που αργήσει κάποια παραγγελία, παίρνετε πίστοση 5 ευρώ από την Temu. Ναι. Μπορεί να κάνετε refund σε 90 μέρες. Ακριβώς. Τι άλλο. Είναι κάτι άλλο. Αν το ξεχάσαμε, θα το γράψουμε από κάτω στην περιγραφή. Λοιπόν, θα μας δίνουν. Ωραία. θα μας Και δίνει- μου λέτε, θα μας δίνει τα πράγματα που έχει επιλέξει. Θα μας ανακοινώνει στο τέλος την τιμή και θα λέμε αν μας άρεσε, αν περνάει ή αν δεν περνάει. Εντάξει. Βέβαια, έχουμε επιλέξει ήδη λίγο κάποια προϊόντα τα οποία θα μας κάνανε και θα μπορούσαμε κάπως κάποιος να τα χρησιμοποιήσει. Οκ. Αυτά που μου άρεσαν θα τα πάρω εγώ απλά. Θα ήθελες. Πάμε, Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα, Νίκο, εμείς θα πρέπει να κάνουμε ότι τα βλέπουμε πρώτη φορά τα προϊόντα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει μια αποτυχημένη προσπάθεια. Αλλά δεν Οπότε πειράζει. θα είναι ενθουσιασμός καινούργιος. Για πάμε. Γιατί ναι. Με σκότωσε! Λοιπόν, αυτό είναι ένα προϊόν, παιδιά, το οποίο έχω ψάξει, υπάρχει ήδη στην ελληνική αγορά. Κάποιοι από εσάς μπορεί να το χρησιμοποιείτε αρκετό καιρό. Είναι ένα μαξιλαράκι ουσιαστικά που μπαίνει στην σέλα της μοτοσυκλέτας σας. Για να κάνετε τον κόλλο σας από αυτό. Ορίστε. Εντάξει, αν είναι λίγο διαλυμένη η σέλα σας ή ταλαιπωρημένη μέχρι να τη φτιάξετε, θεωρώ ότι είναι μια καλή επιλογή. Ναι. Κάποιοι το χρησιμοποιούν κιόλας για πολύ ωραία ταξίδια. Φαντάζομαι όχι το συγκεκριμένο, απλά κάποιο ανατομικό. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Φαίνεται καλό. Για κάποια σέλα η οποία είναι ταλαιπωρημένη και θέλετε να της δώσετε λίγη ζωή ακόμα, νομίζω είναι μια φθηνή, καλή επιλογή. Είναι λίγο σκληρή. Μου φαίνεται λίγο σκληρή, αλλά να σου πω και κάτι. Τι? Από όσα είναι. Iron Bats. Όσοι έχουν μαλακά τέτοια έξτρα επιθέματα, δεν κάνουν δουλειά, ρε εσύ. Αυτό θέλω να πω. Όχι, δεν θα έλεγα κάτι. Ενώ ότι αν ήταν μαλακό δεν θα έκανε δουλειά. Ενώ τώρα ίσως κάτι κάνει. Θα το Θέλει λίγο δοκιμάσουμε και θα balls επιστρέψουμε. of steel. Λοιπόν, Αυτό κάνει 7,99. Λοιπόν, 7,99 για 7,99 7,99 είναι ακριβό. νομ- Σας το λέω εγώ. νομίζω όχι. Νομίζω ότι για 7,99 άμα κάνετε μια παραγγελία μέσα στο σύνολο θα το χρησιμοποιήσετε. Εντάξει. Είτε για τον συνοδηγό είτε για τον οδηγό. Κάτι θα κάνει. Ναι. Αυτό. Εγώ θα το χρησιμοποιήσω. Επόμενο προϊόν. Αυτά. Λοιπόν, από εδώ ήρθε, θέλει να φύγει, δεν το βλέπεις. Λοιπόν, Πάρε και το βασιλέρα που είχε. Πάρε και. Τι είναι αυτό? τσαντάκι, ποδιού. Ζαχουάχου. Αυτό εδώ. Είναι ξάδερφος του Yin Dang. Αζουάχου. Μας έχει στείλει. Λοιπόν, έχει σκληρό απ' έξω κάλυμα. Δεν το περίμενα να είναι έτσι. Τέλειο. Εντάξει, φαίνεται ότι υπάρχει κάποιο είδος αντιβροχοποίησης εδώ στο φερμουάρ. Στα ηλάτο. Ωραίο. Οκ. Αδιάβροχο. Design Από μέσα αρκετά μαλακό, εδώ, για να μην σας πονάει το πόδι, φαίνεται ok. Εντάξει.
Πόσο έκανε? 11,99. 11,99. Για 12 ευρώ. Για 12 ευρώ είναι μια χαρά. Όσοι Παιδιά, λόγια νομίζω- θέλουν να θεωρώ- βάλουν τσαντάκι και μπράχεται. Θεωρώ ότι τη δουλειά του θα την κάνει. Τώρα, για πόσο θα την κάνει και για οτιδήποτε θα το μάθουμε. Επόμενο. Πολύ το review αυτό δεν πρόλαβα να πω τίποτα. Ο Νίκος το είδε, το θέλω, ωραία, είναι καλό. Φάντος την άκρη. Είδατε, μας τα Λοιπόν, αυτά. αυτά είναι γαντάκια. Suomi. Μάλλον θα πρέπει να είναι γιατί κανονικά Suomi δεν νομίζω ότι είναι. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Τι έχω δει για αυτά εδώ τα γαντάκια. Δεν είναι από αυτά που έχουν ζέστες και τέτοια πάνω και σου καίνε το χέρι. Είναι τα κλασικό ότι είναι γάντι. φαινόμενα. Ναι, είναι κλασικό γάντι μηχανής. Λέει expert riders. Είναι μόνο αν είσαι expert θα φοράς αυτά. Δεν μπορεί να φοράς καν άμα είσαι φλόρος. Έχουν ωραία αίσθηση για χοντρό γάντι. Ωραία φαίνονται. Έχουν ένα φλιτσάκι από μέσα. Δεν ξέρω κατά πόσο έχουν καλή διαβροχοποίηση. Είναι μακριά. Φτάνε εδώ μέχρι εδώ. Φίλε, αυτό έχω αρχίσει και το εκτιμώ πάρα πολύ στα γάντια να ξέρεις. Είναι δικό μου. Θα το κρατήσεις, εντάξει, απλά, Λοιπόν. επειδή μπαίνει όμορφα το μπουφάν από μέσα, Ναι. είναι ωραία. Είναι ωραία. Κρατάνε κρύο. Δεν μ' αρέσει που το Suomi εδώ πέρα είναι λίγο έτσι design, το και είναι απλά είναι πολύ. Φαίνεται λίγο ψεύτικο. Φαίνεται μωρέ, λίγο εντάξει. ψεύτικο. Αλλά Δεν όχι ξέρω σαν- αν πέσει, αν μ' ρίξει μπουνιά σε κάποιον τελείω και φύγει τελείω όλο αυτό έτσι. Μαζί με δόντια και τέτοια. Καλό φαίνεται. Καλό φαίνεται. Δεν φαίνεται ψεύτικο. 12,30. 12,30 εντάξει, για την τιμή του νομίζω είναι Ωραία, αρκετά θα παίρνει καλό. αυτό 12,30 ή θα παίρνει ένα Nord Code στα 25. Ανάλογα στη φάση ήμουνα. Θα το δοκίμαζα πάντως. Θα του έδινα μια ευκαιρία. Ωραία. Φαίνεται το soft shell αυτό το υλικό που έχει φαίνεται καλό. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Θα τα δοκιμάσουμε και θα επιστρέψουμε πίσω άμα το. Φέρω το επόμενο. Χότσα. Ψεύτικος ενθουσιασμός! Παιδιά, δεν έχετε ξαναδεί σε προϊόν. Λοιπόν, πόσο έχει αυτό? 2 ευρώ και 20 λεπτά. Κάποτε είναι το σουβλάκι τόσο. Και αρχίζει και κάνει, λέει για την ακρίβεια. Τώρα έχει ο καφές. Δεν βγαίνει άλλο με αυτό το πράγμα και τη Νέα Δημοκρατία και λέει τέτοιο. Την προηγούμενη φορά πήγε πιο εύκολα. Γιατί... Να το. Αυτό είναι. Το επόμενο βήμα. Να, λοιπόν, παιδιά, Αυτό είναι. άμα δεν κάνετε subscribe. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο ζεστό φλισένιο full face για να το φοράτε από το κράνος σας ή για κάποια ενδεχόμενη ληστή αν χρειαστεί κάτι. Φαίνεται αρκετά ζεστό πάντως το υλικό του. Αχ, μ' αρέσει που με χαϊδεύει ο Νίκος. Ναι. Λοιπόν, Φύγω. Αρχίζω να τρέχω. Λοιπόν, ακούστε. Οκ, ωραίο. Θα πω ότι είναι λίγο χοντρό, οπότε αν είναι τσιταρισμένο λίγο. Σε Στραβά. κράνος. Πείτε Θα μου το σφίγγει. βάλω ίσια. Έλα, μια χαρά είσαι. Είναι λίγο. Λοιπόν, είναι λίγο χοντρό, εντάξει. Ναι. Και μεγάλο. Ωραία. Θεωρείς ότι θα σφυγγεί. Όχι, θεωρώ ότι άμα μπει σε ένα κράνος, παιδί, Θα είναι σφίγγει. στριμωχτά. Ναι, θα είναι λίγο πιο στριμωχτά. Ωραία. Αλλά μπορεί να γλιστράει, δεν ξέρω. Θα το δούμε μετά τελικά. Επόμενο. Επόμενο, Για την τιμή 2,20 του, για 2,20 δεν παίρνει ούτε. Ας φύγει λίγο ρε παιδί μου, το κρύο θα το... Ας φύγει. Να πάμε στο επόμενο. Αυτό για τα Χριστούγεννα τώρα για τους ντελιβεράδες εδώ είναι... Σακούλα. Όχι λοιπόν, είναι κάλυμα για κράνος, Ναι. χριστουγεννιάτικο. Αυτό δεν πήγε καλά αυτή τη φορά. Πόσο είχε? 5,60. 5,60. Τσιμπάει λίγο ο Άι Βασίλης αυτός. 5,60 δώσαμε. 2,20 το άλλο δηλαδή. Οκ. Ίσως μετά θα το κάνουμε ένα μπυρολάκι και θα το βάλουμε σε κράνος πάνω να το δείτε. Ναι. Ή θα το βάλουμε τώρα να παίζει εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο προϊόν για όσους καβαλάνε μηχανάκια, παιδιά. Μοτοσυκλέτες κυρίως, γιατί εντάξει το παπάκι. Ναι, έχει και το πίσω, ρε παιδί μου, το πατάς. Λοιπόν, αυτό τι είναι, το δένεις πάνω στο παπούτσι. Εξυπηρετικό πάρα πολύ. Θες να το Θες να δείξω στο πόδι. Όχι, άστα. Να το δείξω λίγο. Όχι, βάλ' το μέσα. Λοιπόν, ωραία. Το δένεις πάνω στο παπούτσι, είναι προστασία πάνω. Εκεί πέρα που είναι ο λευγέ, τον κάνεις γκαν πάνω και χαλάς το παπούτσι με το λευγέ. Μπαίνει από πάνω αυτό σε προστασία. Ακριβώς. Το δένεις, το κάνεις χράτς, είναι χράτς. Το κλείνεις. Βέλκρο εννοείς. Είναι Ναι. χράτς, έρχεται, μας έχουν χαλάσει εδώ στην Ελλάδα με τα γκρίκλις και όλα αυτά. Δεν ξέρω γιατί λέτε. Λοιπόν, αυτό κάνεις κρακ, δεν σου χαλάει το παπούτσι αυτό. Πάμε στο επόμενο. 2,20. 2,20, μια χαρά. φέρε κι άλλο, πάρε και κι άλλο ένα. Τέλειο. Μην παραγγείλεις άλλο γιατί μας έχεις Εντάξει, βάλει. για 2,20. Μια πολύ ωραία συσκευασία. Εντάξει, Έτσι ναι. έρχεται. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία θήκη για το κινητό. Εγώ στην αρχή, να σας πω την αλήθεια, είχα λίγο έναν ενδιασμό αν θα είναι σταθερή ή αν θα είναι ασφαλής για να βάλεις το κινητό σου μέσα. Η βάση αυτή φαίνεται αρκετά καλή.
Αυτό τώρα, εδώ πέρα το πράγμα που βάζεις μέσα το κινητό, έχει 3 σημεία το οποίο πιάνει. Φαίνεται και αυτό καλό. Δεν ξέρω, αν το δοκιμάσουμε ίσως έχω να σου πω αλήθεια, φαίνεται καλή. Πόσο έκανε? 6 ευρώ. 6 ευρώ. Για 6 ευρώ, παιδιά. 6 ευρώ, εντάξει. Λοιπόν, εντάξει, για 6 ευρώ αλλάζει. Αλλάζει, όντως. Αλλάζει. Αν μου έλεγε 15, θα έλεγα. Γιατί θα σας πω γιατί. Άμα θέλετε μια πρώτη βάση για 6 ευρώ, είναι μια χαρά. Έλα, να σου πω. Επόμενο. Έλα. Καλά. Η αδυναμία μου. Τι είναι όλα αυτά? Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Άμα κάνουμε τρίτη φορά αυτό το βίντεο, θα βρείτε να τα πετώ πάνω στην κάμερα. Λοιπόν, μία πολύ ωραία μαύρη ενδοεπικοινωνία που γράφει Fog πάνω. Εντάξει, Fog. Σαν τον ήχο που ακούς. Fog. Λοιπόν, οκ, φαίνεται πολύ ψεύτικη. Πόσο κάνει? Εντάξει, είναι ένα πλαστικό, δεν είναι κάτι. Ναι, αυτό λίγο. Είναι διάβροχη. Ναι, είναι διάβροχο, είναι ένα πράγμα όλο. Τι? Με 12 ευρώ. 12 ευρώ. Καλή. 12 ευρώ, παιδιά. Λοιπόν, Γιατί? εγώ την έχουμε δοκιμάσει, να πούμε. Συνδέεται κανονικά με τα κινητά, με Bluetooth. Εντάξει. Έχει 2 θύρες, βλέπω εδώ, για Type-C. Εντάξει. Και προσέξτε να δείτε τη μαγιά που έχει. Έχει ξεχωριστή θύρα για να φορτίζει και ξεχωριστή θύρα για τα ακουστικά. Το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και να το φορτίζεις ταυτόχρονα. Εντάξει. Δεν το έχουν πολλές επικοινωνίες. Εντάξει, για τα χρήματά της δεν περιμένεις να έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα ήχου. Ναι. Παρ' όλα αυτά κάνει τη δουλειά της πάρα πολύ καλά για να έχετε μια επικοινωνία στο κράνο σας, να ακούτε μουσική και να απαντάτε σε κανένα call. Έτσι, ελαφρύ, είναι μια χαρά. Εντάξει. Υπέροχο. Πολύ ωραία τα velcro αυτά εδώ λειτουργούν μια χαρά, άμα θέλετε να ξέρετε. Λειτουργούν μια χαρά, εντάξει, δεν περιμένεις. Είναι σαν να παίρνετε φθηνά τέτοια, πώς να το πω. Σαν φθηνά ακουστικά, ρε παιδιά. Σαν φθηνά ακουστικά, έχει αυτή εδώ. Εντάξει, το μανταλάκι. Το μανταλάκι. Σε αυτό να πούμε ότι αυτά κυκλοφορούν και στο εμπόριο σε ανταλλακτικό και μπορείτε να πάρετε ένα αρκετά πιο ποιοτικό για να μην φεύγει. Όχι, έχει 3 μη. Όχι, έχει velcro. Όχι. Έχει μαζί που μπορείτε να το βάλετε και είναι αρκετά σταθερό. Όχι, εντάξει, ψέματα, παιδιά. Εντάξει. Με αυτό κάνετε τη δουλειά σας μια χαρά. Είναι Type-C, εντάξει, νομίζω ότι θα ακούγεται normal, μην περιμένετε κάτι Την τρελό. έχω δοκιμάσει, ακούγεται ικανοποιητικά. Εντάξει, δεν ακούγεται τώρα Dolby Surround και Εντάξει, τέτοια. καλό να μην ακούγεται το Dolby Surround, μη σκοτωθεί κανένας. Ναι, όχι, για να ακούσει το ραδιόφωνο σου ή κάτι, μια χαρά. Πέτε. Τι είναι αυτό? What? Αυτό. Πρέπει να το ανοίξει με αυτό. Τι είναι αυτό? Κάτι μην βγει κανένα άνθρακα εδώ και πεθάνει. Δεν έχω καμία εμπιστοσύνη. Τι είναι αυτό? Ανακλαστικό. Για να το. Δώστε μου λίγο να το δείξω στα παιδιά. Περίμενε. Πόσο πλήρωσες? Πόσο πλήρωσες? 1 ευρώ. Πάλι καλά, εντάξει. 1 ευρώ είναι 2 μπουκαλάκια νερό, Νίκο. Θα μας το δώσει μετά, μην αγχώνεσαι. Τα θέλω στο IBAN με αυτά. Αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Ναι, δεν φαίνεται κανένα. Παιδιά, αυτό εδώ είναι αυτό το πράγμα. Για να το δώσουμε. Εγώ δεν το πρωτοείπηνα. Αυτό. Ότι το κολλάς μπροστά και πήγα από πώς βλέπεις αυτό το κολλάς. Δεν ξέρω τώρα τι είναι. Έχουμε άλλο προϊόν. Τσάντα για σκουπίδια. Για τσελιές πανιά. Λοιπόν, είναι μια πολύ καλή κουκούλα. Αδιάβροχη. Τη φοράτε και βγαίνετε έξω. Άμα θέλετε κάνετε και μια τρύπα και κάνετε. Λοιπόν, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Λοιπόν, είναι ένα κάλυμα. Πόσο έκανε? 9 ευρώ. 9 Δείτε ευρώ. την ποιότητα. Δείτε την ποιότητα. Λοιπόν, είναι μέτρια. Για να μην το βλέπουνε, είναι μια χαρά. Εντάξει. Λες ότι είναι τόσο άσχημο το μηχανάκι που δεν θα θέλουν να το βλέπουν. Δηλαδή, άμα έχετε κάποιο Honda. Θα με σκοτώσω. Όχι, Αν εντάξει. έχετε κάποιο Yamaha. Όχι, καλά είναι για μάθημα. Chef Moto. Όχι. Αν έχετε κάποιο μηχανάκι το οποίο απλά δεν θέλετε να το βλέπετε, να προστατεύει λίγο από τον αέρα, από αυτά καταλάβατε. Δεν είναι. Για τα πολύ. 10 ευρώ του. 10 ευρώ, 9 ευρώ, τώρα να κάνεις λίγο τη δουλειά σου μέχρι να. Για κάποιες φορές που θα το αφήνεις έξω. Ναι, δεν είναι χοντρή, δεν είναι μουσκάντη, όχι, σαν ρε μάς παιδί μου. τίποτα τέτοιο. Εντάξει. Τέλος πάντων, αυτό το πράγμα που σας δείξαμε είναι. Καλή συνέχεια. Επόμενο. Ψύχρεμος είναι σήμερα, παιδιά, ψύχρεμος. Πολλές σακούλες. Πολύ ωραία. Σακούλες. Λοιπόν, άμα δεν έχεις. Είναι από το προηγούμενο. Λοιπόν. Εντάξει, μπορείς να αφήσεις, δεν έχει κάτι. Είναι εδώ. Λοιπόν. Και το μόνο χρήσιμο πράγμα που έχουμε. Το μοναδικό χρήσιμο. Είναι αυτά τα γυαλιά τα οποία από πίσω είναι έτσι. Είναι ωραία, μαλακά. Είναι καθρεφτιζέ, είναι έτσι λίγο καγκουρέ, δηλαδή το φοράς έτσι. Έτσι θα σκάω. Έτσι θα σκάτε για σκι. Ή σκάσε τέκνο πάρτι έτσι και κάνει. Λοιπόν, έτσι όπως έδειξα πριν. Θα μου πιάσει ο φτιάνος μου. Ζαλίστηκα. Λοιπόν, ωραίο είναι να πω κάτι. Επειδή έχουμε πάρει κράνος φθηνό motocross από έξω. Ναι, Εντάξει, ναι, θα ναι. πω ότι εδώ. Τα Raven είναι, παιδιά, εσάς μπορείτε να τα ξέρετε. Λοιπόν, ακούστε τώρα, σε σχέση με αυτό,
με αυτά που είχαν αυτά τα γυαλιά που ήταν πάλι ψιλοψεύτικα, θα πω ότι έχει μεγαλύτερη ορατότητα. Αλλά εδώ, επειδή είναι καθρεφτιζέ, παιδιά, το βράδυ δεν θα βλέπετε τίποτα. Δηλαδή, τώρα εδώ δεν ξέρω αν έχω φώσει, αν είναι κάποιο έτσι λίγο πιο ανοιχτόχρωμος άνθρωπος. Αυτό ήθελα να πω. 15 ευρώ. Ωραία. 15 ευρώ, αν θέλετε. Για σκι, εγώ θα πω. Για να μην κάνετε έτσι, είναι πολύ καλά. Πάμε στο επόμενο. Όπα, επαφή. Εδώ, εσύ θα μείνεις. Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε χούφτα. Είναι ό,τι πιο απλό υπάρχει σε... Α, όχι ρε. Παιδιά, έχουν... κοιτάξτε εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχει μέσα, είναι χρονοδοτό. Πάρα πολύ ωραίο. Και για τα χέρια. Μια χαρά είναι. Και έχει και κορδονάκι εδώ για να το δέσεις πάνω στο μηχανάκι. Οκ, πολύ ζεστό φαίνεται. Και τα κρεμάζα, αν θέλεις. Εσύ τι λέγεις, το χριστουγεννιάτικο δέντρο θα σε κάνουμε. Υπέροχος. Λοιπόν, έχουν φλισάκι μέσα, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Το βλέπετε? Το βλέπουνε. Λοιπόν, φαίνεται έτσι ωραίο. Βέβαια το πρόβλημα, εγώ ξέρεις ποιο νομίζω ότι είναι. Ότι αν βραχεί αυτό μέσα θα είναι λίγο πρόβλημα. Λάσπη. Εντάξει, θα θέλει πλήσιμο, μετά κάπως να τις διαγνώσεις. Οκ, πόσο κάνανε? Σαν έχεις βάλει το χέρι σου. 6 ευρώ. Παιδιά, εντάξει, για 6 ευρώ ας περάσει νερό μέσα. Για 6 ευρώ. Ναι. Για 6 ευρώ παίρνεις ένα κοτόπουλο. Υπέροχο. Caps lock. Έτσι, δηλαδή πραγματικά. Ρε, caps lock είναι και στο α έχουν του λουκέτου το α. Πραγματικά το περνά διάφορο. Ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, αυτό τι είναι τώρα? Είναι ένα προϊόν το οποίο. Χάσαμε τα κλειδιά. Πού είναι τα κλειδιά? Κάπου εκεί μέσα. Πώς θα το δείξω τώρα? Λοιπόν, θα το εξηγήσω. Λοιπόν, είναι ένα προϊόν το οποίο μπαίνει εδώ πέρα, έχει ρολαβή σας. Εδώ. Και εδώ η μανέτα. Και ουσιαστικά επειδή έχει κλειδαράκι, τώρα το έχουμε χάσει, το ψάχνει στα βρήματα πίσω. Λοιπόν, ανοίγει και πιάνει πάνω στη μανέτα. Ναι, ρε παιδί μου, κάνει έτσι σαν μανταλάκι είναι και ουσιαστικά δεν αφήνει τη μανέτα και το γκάζι να μπορείς να το χειριστείς. Αυτό. Εντάξει. Πόσο κόστιζε? 7,90. 7,90. Εντάξει. Εντάξει, για κάποιο πολύ φθηνό, ούτε λουκέτο πλέον δεν παίρνει με αυτά. Ναι, όχι, νομίζω εντάξει. Τι κάνει? Οκ, άμα θέλετε κάτι τέτοιο σαν έξτρα προστασία τέλος πάντων και αυτά που είπα. Αυτό είναι πως είναι για κάποια κάμερα. Όχι. Παιδιά, αυτά είναι χουφτίτσες. Μικρές, προστατευτικά, για τις χειρολαβές μπροστά. Που μπαίνουν μπροστά από τη μανέτα. Ένα από κάτι ότι είναι πολύ όμορφες. Πολύ ωραίες είναι, ρε. Και με τα βιδάκια. Α, κοίτα. Ναι, έχει όλα μέσα. Και προστάτες πάνω για να μπει στα πλάγια. Οκ, αυτό δεν το είχαμε δει πριν. Για να το δω. Ωραίο. Δω. Βέβαια, να ξέρετε ότι είναι πολύ ψεύτικες. Ναι, αλλά είναι πολύ όμορφες. Είναι πάρα πολύ όμορφες, παιδιά, όντως. Ψεύτικες δεν είναι, ρε. Κανονικά. Ρε, μεταλλικό είναι εδώ. Δεν είναι πλαστικό. Είναι όλο μέταλλο, παιδιά. Η επένδυση το παίξω είναι πλαστική. Πόσο κοστίζαν αυτά? 13 ευρώ. Ωραία. Να σας πω κάτι, αν έχετε κανένα μηχανάκι street, δηλαδή για τέτοια εφαρμογή. Ξέρεις, εμένα αυτό το χρώμα βέβαια δεν ξέρω αν βλέπω καλά με τη μάσκα. Λοιπόν, ωραία. Εμένα αυτό το χρώμα. Αν έχετε. Ακούστε τώρα τι θα σας πω. Ακούστε. Σταματήστε ό,τι κάνετε. Ακούστε με. Αν έχετε Yamaha MT-07 Racing Blue χρώμα, αυτό εδώ αν το βάλετε πάνω θα γίνει κούκλα το μηχανάκι. Θα γίνει κούκλα. Έχω δώσει tip τώρα. 13 ευρώ. Καλά, να ρωτήσω κάτι. Μπορεί να υπάρχει και σε άλλο χρώμα. Δεν το έχουμε, δεν το ξέρουμε αυτό. Εντάξει, ωραία. Αλλά άμα θέλετε, άμα έχετε άλλο χρώμα, καλή συνέχεια. Anyway. Ας το βγάλω αυτό γιατί δεν μπορώ να πνεύσω. Καλημέρα. Τι λέει? Έχουμε άλλο. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, κάτι που χτύπησα. Την επόμενη φορά. Ρακέτα του τένις. Περιστέρι. Λοιπόν. Όχι, ρε. Έλα, αυτό είναι ωραίο για τον υπολογιστή. Ναι. Ρε εσύ. Για όταν κάνεις μπάνιο. Κοιτάξτε τι κάνει. Πού είναι? Τέλειο. Έχει κράνος για το δάχτυλο. Όχι, δεν είναι για το παπάκι αυτό. Πρέπει να είναι το μόνο ωραίο πράγμα που έχουμε πάρει μέσα στο Τέμου. Δηλαδή, Τέμου πραγματικά. Πλάκα έχει. Δηλαδή, πόσα πράγματα μπορείς να βρεις αυτό. Τι ωραίο είναι αυτό! Αυτό σε άτυχε. Ωραία. Να πούμε, εσύ ποιο προϊόν σου άρεσε περισσότερο από αυτά που λοιπόν, που είναι, λοιπόν, το τσαντάκι του ποδιού ήταν για τα χρήματά του πολύ καλό. Βάλε 3 σε σειρά προτεραιότητας. Λοιπόν, το κάθισμα. Ωραία. Εντάξει. Το κάθισμα.
Το ένθετο που έμπαινε πάνω από τη σέλα. Οκ. Εντάξει. Το τσαντάκι του ποδιού. Το τσαντάκι του ποδιού. Ναι. Ε, Και το τσαλάκι του ποδιού. και οι χούφτες. Ωραία. Λοιπόν, θα πω εγώ το πιο ωραίο Γιατί πράγμα είναι χρηστικά. που ήταν είναι η μάσκα. Σου άρεσε η μάσκα τόσο πολύ. Ναι, εμένα μου άρεσε η μάσκα, ρε. Αλήθεια. Είναι καθρεφτιζένη, καγκουρίκι. Είσαι ηλικιακά άγκουρας εσύ λίγο, το θες. Το κόβουμε αυτό. Ναι, δεν το. Είσαι κάγκουρας. Και μ' αρέσουν τα γαντάκια. Παιδιά, αν δείτε CF Moto μέσα στην Αθήνα να κάνει μπάντες, είναι ο Σάκης. Πάμε, παρακάτω. Σήμερα δεν σήμερα. Λοιπόν, και γάντια. Τα γαντάκια μ' άρεσαν. Λοιπόν, να πούμε κάτι άλλο για την demo, πρέπει, πιστεύεις? Όχι, κάνετε λογαριασμό, παιδιά. Με νέους λογαριασμούς παίρνετε, σας είπαμε, με τον κωδικό που θα τον ξαναβάλουμε εδώ Θα πέρα να μιλήσει παίξει. κινέζικα. Ναι. Ναι. Θα βάλουμε μουσική από πίσω να παίζει εδώ. Κινέζικη. 100 ευρώ παίρνετε δώρο κουπόνι με τον κωδικό που βάλαμε να παίξει. Εγώ προσπαθώ να το πω για το βίντεο και εκείνοι παίζουν εδώ. Τι λες? Θα επιστρέψουμε με τέμου προϊόντα τα οποία. Με το ίδιο κόνσεπτ. Με τέμου προϊόντα τα οποία είναι για κάμερες. Για κάμερες. Για τα gadget. Ναι, οκ. Το gadget είναι λίγο πιο λίγο. Ωραία, λοιπόν, αυτό ήταν ένα βιντεάκι το οποίο είχε μοτοσυκλετιστικά προϊόντα κυρίως. Προσπαθήσαμε να είναι λίγο πιο απλό. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο και καλά Χριστούγεννα. Bye. Γεια! Να πάω λίγο χρόνο για μένα στο κανάλι. Τι κάνετε? Πώς είστε? Ποιο δεν σας έχω λείψει, γραμμίστε. Το τελευταίο βίντεο γιατί πήγε άπατο. Εσύ που με βλέπεις. Το προηγούμενο βίντεο γιατί δεν πήγες να το δεις. Εσύ που βλέπεις τώρα εκεί και σου δώσαμε και 100 ευρώ τέμου. Λοιπόν, θα πω στον Κινέζο να σας τα πάρει όλα πίσω. On the road with